και πήρε την μπάλα ο Παπάζογλου, τα πλασάρει, ο Ελευθερόπουλος με διπλή προσπάθεια θα μπλοκάρει την μπάλα. Η πρώτη πραγματικά καλή στιγμή στο παιχνίδι. Με γροθιές ο Ελευθερόπουλος, η μπάλα δεν φεύγει, στη συνέχεια διεκδίκησε ο Παπάζογλου με δεύτερη προσπάθεια, μπλόκαρε την μπάλα ο τερματοφύλακας του Ηρακλή. Πολύ φάλτσο, ο Παπάζογλου προσπάθησε να πάρει την κεφαλιά, ο Γιάκοπ που είχε οπισθοχωρήσει για να βοηθήσει, έστειλε την μπάλα εκτός. Και τώρα ο Αρσενίεβιτς. Πολύ ωραία απέφυγε τον Κατσαμπή, το πλασέ του όμως δεν ήταν δυνατό, δεν είχε πρόβλημα ο Ελευθερόπουλος. Πολύ ωραία ομάρα για τον Γιάκοπ έξω. Εδώ είναι η καλύτερη στιγμή του Ηρακλή. Ωραία με το σώμα ο Γιάκοπ, κατέβασε, πέταξε στο μαροκινό το τερκά. Χαμηλά η σέντρα ο Σολτάνη, εκπληκτική προβολή του Ορόφκο. Πέρασε εδώ ο Αρσενίεβιτς. Γυρίζει ο Παπάζογλου, δεν μπορεί, ο Καρέρα βρίσκει την μπάλα. Ο Ελευθερόπουλος θέλει να την κρατήσει εντός ορίων, δεν πρόλαβε. Κόρνερ είναι, έχει βρει στον Παύλο Λίμα. Ο Παπαστεριανός θέλει να συλλάβει εκτός θέσης τον Ντεγκρά.